Όπως είπαμε και σε προηγούμενο βίντεο, το πρόγραμμα του νέου αγρότη προβλέπεται να προκηρυχθεί το φθινόπωρο του 2024. Η κατάθεση των αιτήσεων θα είναι περίπου μέχρι το Δεκέμβριο του 2024, ενώ οι πρώτες εγκρίσεις θα ανακοινωθούν το καλοκαίρι του 2025. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι η υποβολή δήλωσης καλλιέργειας για το έτος 2024. Πάμε να δούμε τα 5 συν 1 κριτήρια που χρειάζεται να πληρείς για να καταθέσεις την αίτησή σου. Νούμερο 1. Όσοι έχουν γεννηθεί από 1 Πρώτου του 1984 και μετά και φυσικά έχουν συμπληρώσει το 18ο έτος της ηλικίας τους. Νούμερο 2. Να είναι μόνιμοι κάτοικοι σε κάποια τις περιοχές εφαρμογής του μέτρου. Σε προηγούμενο βίντεο έχουμε αναφέρει ποιες είναι αυτές τις περιοχές. Νούμερο 3. Δεν έχουν μόνιμη εξωγεωργική απασχόληση ή αν έχουν, δεσμεύονται να τη διακόψουν πριν την ένταξή τους στο πρόγραμμα. Νούμερο 4. Δεν πρέπει να έχουν σύζυγο αγρότη. Νούμερο 5. Δεν πρέπει να είναι φοιτητές ή αν είναι, να έχουν συμπληρώσει τα υποχρεωτικά έτη φοίτησης. Και ένα bonus tip που αφορά μόνο τους άντρες, πρέπει να έχουν ολοκληρώσει τις στρατιωτικές υποχρεώσεις μέχρι 31 Δεκάτου 2025 ή να έχουν απαλλαγή από αυτές. Περισσότερες συμβουλές για το πρόγραμμα του νέου αγρότη, ακολούθησέ μας.